Λοιπόν, μετά από 9.000 κύπελα, δείτε πόσα rewards έχω πάρει από το Trophy Road. Τόσο πολλούς παίχτες, 34 παίχτες. Και κάμποσους μήνες ήρθε η στιγμή. Colt, Silver Bullet, Reload, Damage. Star Power δεν έχω. Από τα Legendary Star Drops έχω πάρει το Hypercharge. Είσαστε έτοιμοι να το κάνω? Λοιπόν, 3, 2, 1. Το κάναμε! Το έκανα! Τι λες ρε, τι λες, δεν μπορώ να το πιστέψω. Ρε, δεν μπορώ να το πιστέψω. Το Hypercharge δουλεύει κανονικότατα. Ρε, τι λες. Τι λες ρε, τι λες. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Ρε, όχι. Όχι, δεν μπορεί να είναι αλήθεια. Είναι πολύ ωραίο για να είναι αληθινό. Τι λες ρε, τι λες. Τι λες. Ρε, τι πρέπει να κάνω για να το πιστέψω. Δεν μπορώ. Έχει και προσφορά αυτό το skin στα offers. Αν είχα αρκετά λεφτά θα το αγόραζα, αλλά τώρα είμαι μπατήρης. Αλλά δεν μπορώ να το πιστέψω. Τι λες ρε, τι λες. Ξέρεις τι, θα παίξω και ένα μάτς. Γιατί στα αλήθεια δεν μπορώ να το πιστέψω. Solo Showdown. Να, έχουμε και το Hypercharge Bar. Έλα. Κάτσε, γιατί πολλά άτομα με έχουν βάλει στόχο τώρα. Όχι ρε. Όχι. Είμαστε πολύ κοντά στο να... Μπράβο μας, τι να μας πω. Όχι, μας ήρθε ο Ντάριλ. Λοιπόν, μέχρι τώρα δεν πίστευα ότι χρειαζόταν να κάνω κάτι με αυτό εδώ το κουμπάκι. Πλέον χρειάζεται. Και θα αλλάξω, θα τα κάνω όλα πιο μικρά και θα τα βάλω σε λίγο καλύτερη θέση. Εκτός φυσικά από τα Hypercharges και τα Gadgets. Και αυτό εδώ πρέπει να μπει σε μια λίγο καλύτερη θέση. Ωραία, αυτά εδώ θα είναι. Εντάξει ρε, δεν μπορώ να το πιστέψω, ούτε εγώ ίδιος. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα και μην ξεχάσετε να κάνετε μία εγγραφή, ένα like και τα λέμε!